Φίλες και φίλοι του Poker Lobby, καλησπέρα σας. Τετάρτη 17 Δεκεμβρίου σήμερα και μετά από ένα συγκλονιστικό διήμερο γεμάτο ελληνικές επιτυχίες, οι λομπίστες επιστρέφουν για να σας μεταφέρουν όλα τα νέα του πόκερ. Το μεγάλο φεστιβάλ πόκερ της Πράγας κορυφώνεται σήμερα με την ανάδειξη του νικητή στο EPT Main Event. Ο Μίλτος Κυριακίδης πρόσθεσε ακόμη μια τεράστια επιτυχία στο βιογραφικό του πριν από λίγες ώρες, κατακτώντας την 7η θέση στο EPT Main Event. Το έπαθλο που έλαβε ξεπέρασε τα 90.000 ευρώ και πλέον τα κέρδη του σε live events από την αρχή της χρονιάς έχουν ξεπεράσει τα 570.000 δολάρια. Δείτε κάποιες από τις σημαντικότερες παρτίδες του τουρνουά στο Poker Lobby. Έντονο ελληνικό ενδιαφέρον είχε όμως και το τελικό τραπέζι του Grand Live. Από τους 8 παίκτες που πήραν τις θέσεις στο τελικό τραπέζι, οι 2 ήταν Έλληνες. Ο Γιώργος Τζίμας, που είναι γνωστός στην online κοινότητα ως τιμωρός, βγήκε πέμπτος και κέρδισε 16.900 ευρώ, ενώ ο Περικλής Ζορμπάς έφτασε μια ανάσα από το heads-up και βγήκε τρίτος, κατακτώντας το ποσό των 29.100 ευρώ. Δείτε πώς αποκλείστηκε καθένας από τους Έλληνες παίκτες στο άρθρο του Poker Lobby. Αυτή τη στιγμή, ο Γιάννης Αποστολίδης διεκδικεί 606.000 ευρώ στο EPT High Roller. Χτες έδωσε ένα μοναδικό ρεσιτάλ στα τραπέζια, κερδίζοντας τις εντυπώσεις και προκρίθηκε στην Day 3 έχοντας το 18ο stack. Ο Καρακούσης, που συμμετείχε στη χθεσινή ημέρα, βγήκε 28ος και κέρδισε 23.000 ευρώ μετά από μια σειρά αναμετρήσεων που είχε με τον Ολέ Σεμιών. Μπορείτε να βρείτε παρτίδες σχετικά με το ρεσιτάλ που έδωσε ο Αποστολίδης αλλά και με την πορεία του Καρακούση στο σχετικό άρθρο του Poker Lobby. Βροχή έπεσαν όμως και τα ελληνικά κάσι στα side events που διεξάγονται στο μεγάλο φεστιβάλ πόκερ της Πράγας. Μέσα από το Poker Lobby μπορείτε να ενημερωθείτε για όλες τις ελληνικές επιτυχίες επιλέγοντας το link που περνάει αυτή τη στιγμή στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Μην ξεχνάτε πως κάθε Τρίτη, Πέμπτη και Κυριακή μπορείτε και εσείς να κερδίσετε ένα εισιτήριο για το επόμενο Grand Live που θα διεξαχθεί στην Πορτογαλία μέσα από τα online προγραμματικά του Paradise Poker, όπου εδώ και λίγες μέρες έχουν ξεκινήσει τα δωρεάν τουρνουά, τα οποία θα μοιράσουν 5.000 δολάρια. Κάθε 15 λεπτά ένα νέο free roll ξεκινάει και εσείς πρέπει να είστε εκεί για να διεκδικήσετε τα έπαθλα. Σήμερα στις 8 στην πλατφόρμα του PokerStars διεξάγεται ακόμη ένα τουρνουά του Poker Lobby League που σας δίνει την ευκαιρία με 1-10 να διεκδικήσετε πλούσια έπαθλα. Τον κωδικό εισόδου μπορείτε να τον βρείτε στο σχετικό άρθρο του Poker Lobby. Για περισσότερες ειδήσεις σχετικά με το poker, μην ξεχάσετε να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook και subscribe στο κανάλι μας στο YouTube που είναι πλούσιο σε ποκερικό περιεχόμενο. Καλή συνέχεια!